5 HP, πέρα μας. Yeah. Hello there. Ούλη! Δεν μπαίνει. Κάτσε βρω μαλάκα. Δεν κολλώ το ταξί ρε. Ρε κολλώ το ταξί ρε, δεν νιώθω μία. Δεν τελειώσει. Άσε μου να μπω βρω μαλάκα. Ω, μια στροφάρα, ένα Γιώργη! Ήταν τρομακτικό. Μπράβο, ήξερε. Μπράβο. Είσαι καλά. 10 seconds later. Αυτό το κλιπ μέσα. Να βάλεις Το την θέλω. Όλο αυτό το κλιπ. Άμα δώσουμε ο sniper θα είμαι mad. Χάμω την πουτάνα μου. στα μάτια ρε. Εγώ βασικά το περιμένω από πέρα. Εγώ είμαι με το πικ. Όχι, ναι, τρέχει σε ένα τείχο. Εγώ βλέπω τον νοκ που έκανα να πηγαίνει όλο ευθεία, έχει φύγει από το μάφι. Και εσύ τι πήγαινες όλο ευθεία. Όντως, εγώ πήρω πίξι, πώς πήγαινε ευθεία. Είδα πριν βρε βλαμμένε. Είσαι και... Πώς! Άκου, μόνο που είπα Τζόντα, φίλε, θα έπρεπε να σου την κυλάει την ενδιαφέρον. Δεν άκουσα καν τι είπες γιατί... Και άκουσα την τυχαία, ρε. Μου λέει σημερινή επιλογή. Λέω κι εγώ, πάντα, δούμε τι έχει. Και λέω μαλάκα μία που είχε μαλάκα, λέει ήταν τεράστιο μουνί της μαλάκα. Αυτό είναι μαλάκα. Και μετά βλέπω περιγραφή και λέει τρανς σεξ. Και λέει και κάνω άλλο τέτοιο μαλάκα και δεν πέφτει κοιμηθώ μαλάκα. Και μόνο και το έχω πάλι κόμμα. Το πώς κατέρει στην καρμπονάρα! Και σήμερα τυρί έχουμε, σκέφτου. Πετρό. Πάνε πολύ τυρί. Έλα πάμε πάλι. Όχι, εμείς θα πιέζουμε Μετά, του πούς το τυρί, του πούς τα μακαρόνια